Hello, τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε ακόμη σε ένα βίντεο μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάποια είδους φαγητά που είναι από τα top στην ελληνική κουζίνα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Φέρα το πρώτο ελληνικό φαγητό που μου δείχνει είναι ότι είναι το γιαούρτι, το ελληνικό γιαούρτι. Για κάποιο λόγο μου δείχνει ότι είναι το top 1. Επίσης μας λέει ότι το ελληνικό γιαούρτι είναι ένα είδος στρογγιστού γιαουρτιού που είναι πιο πυκνό και πιο κρεμώδης από το κανονικό γιαούρτι. Παρασκευάζεται από γάλα που έχει υποστεί επεξεργασία και ζύμωση και το οποίο στραγγίζεται μέχρι να διαχωριστεί ο όρος γάλακτος από τα στερεά και το γιαούρτι να αποκτήσει την επιθύμητη σύσταση υφής του. Το αποτέλεσμα είναι ένα λευκό κρεμώδης, μαλακό και απαλό γιαούρτι με καθαρή, ελαφρώς ξινή γεύση. Απλώνεται εύκολα και ενσωματώνεται σε διάφορα πιάτα. Τραγγιστά γιαούρτια είναι γνωστά με διάφορες ονομασίες και είναι κοινά σε πολλές χώρες των Βαλκανίων και της Μέσης Ανατολής. Εγώ ας πούμε στο ελληνικό γιαούρτι θα βάλω ένα 6 στα 10. Είναι ακριβώς ο λόγος που είπε ξυνίζει λίγο. Κατά τα άλλα όμως είναι πολύ ωραίο γιαούρτι, μπορείς να το βάλεις σε σαλάτες, μπορείς να το βάλεις σε διάφορα φαγητά, μπορείς να φτιάξεις τζατζίκι, μπορείς να φτιάξεις πάρα πολλά φαγητά με το γιαούρτι. Πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενο. Το επόμενο, το top 2 φαγητό, μου λέει ότι είναι τα καλαμαράκια τηγανιτά. Μου λέει ότι αυτό το κλασικό ελληνικό πιάτο αποτελείται από δαχτυλίδια και πλοκάμια καλαμαριού που αρωματίζονται, πασφαλίζονται με αλεύρι και τηγανίζονται μέχρι να γίνουν τραγανά και χρυσοκάστανα. Τα τηγανιτά καλαμαράκια αποτελούν βασικό συστατικό των εστιατορίων. Τα τηγανιτά καλαμαράκια εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ, δηλαδή και το καλοκαίρι πολύ ωραία και το χειμώνα τρώγονται πάρα πολύ ωραία, ειδικά τα τηγανιτά που μας λέει εδώ πέρα. Θα τους βάλω ένα 7 στα 10. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιο είναι το επόμενο. Εδώ πέρα μου δείχνει ότι το επόμενο φαγητό είναι γλυκό, είναι η πορτοκαλόπιτα. Εδώ πέρα μας λέει κάποια πράγματα για την πορτοκαλόπιτα και μας λέει ότι αυτό το παραδοσιακό ελληνικό επιρριδόπιο αποτελείται από φύλλα σε στρώσεις ή στοιχημένα φύλλα που αναμειγνύονται με μια κρεμώδη κρέμα γιαουρτιού με γεύση πορτοκάλι. Όταν ψηθεί το κέικ περιλούζομαι με ένα παχύρευστο ζαχαρούχο σιρόπι με πορτοκάλι. Η πορτοκαλόπιτα μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο γλυκό. Άμα ας πούμε δεν έχεις τι να φας, η πορτοκαλόπιτα είναι πολύ εύκολο γλυκό να φτιάξεις και να φας. Εγώ στην πορτοκαλόπιτα θα βάλω ένα 8 στα 10. Βασικά ένα 7 στα 10 θα βάλω, γιατί είναι πολύ ωραία, αλλά εντάξει, υπάρχουν και άλλα γλυκά που είναι ακόμη πιο ωραία. Το επόμενο που μας δείχνει εδώ πέρα ότι είναι από τα top ελληνικά φαγητά είναι το σπανακόριζο. Γιατί δεν έχω καταλάβει ακόμη. Μας λέει ότι το σπανακόριζο στην απλώστερη μορφή του αποτελείται από ρύζι και σπανάκι. Ακραίο, γιατί όλοι οι υπόλοιποι μάλλον θα νομίζαμε ότι το σπανακόριζο φτιάχνεται με γάλα ή κάτι άλλο, δεν ξέρω κι εγώ τι. Εντάξει, δεν θα κράξουμε σε αυτό το βίντεο, σε αυτό το βίντεο απλά θα κάνουμε τα top φαγητά. Πάμε πάλι. Στην απλούστερη μορφή του το σπανακόριζο αποτελείται από ρύζι και σπανάκι που σιγοβράζονται αργά μέχρι να γίνουν κρέμα και να συνδέονται καλά. Το πιάτο συνήθως αρωματίζεται γενναιόδωρα με χυμό λεμονιού και ελαιόλαδο και παρουσιάζεται εύκολα με πρόσθετα υλικά όπως φρέσκια κρεμμυδάκια, ρεβίθια, πράσινα και διάφορα βότανα και μπαχαρικά. Βασικά παρασκευάζεται κατά τη διάρκεια της Σαρακοστής, αλλά απολαμβάνεται συνήθως όλο τον χρόνο ως υγιεινό κυρίως πιάτο. Όταν συνοδεύεται, συνήθως αποφέρεται ή ως συνοδευτικό σε διάφορα πιάτα με κρέας ή θαλασσινά. Το σπανακόριζο είναι ελληνικό φαγητό, αλλά δεν περίμενα να είναι στα top 4 ας πούμε. Περίμενα να ήταν πιο κάτω. Θα του βάλω ένα 5 στα 10, διότι δεν μ' αρέσει και τόσο εμένα προσωπικά. Εσάς μπορεί να σας αρέσει πάρα πολύ, οπότε αν σας αρέσει
φάτε το και το καλοκαίρι είναι πολύ ωραίο και το χειμώνα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να μου πείτε επίσης πόσο εσείς βαθμολογείτε το κάθε φαγητό. Να προχωρήσουμε στο επόμενο. Μου λέει ότι είναι τα φασολάκια. Τα φασολάκια χλωρά, όπως τα πράσινα. Μας λέει ότι τα φασολάκια παραδοσιακό καλοκαιρινό φαγητό στην Ελλάδα είναι ένα απλό μονοπικυριακό πιάτο που αποτελείται από φασολάκια που σιγοβράζουν σε ελαιόλαδο μαζί με φρέσκες όριμες ντομάτες. Εννοείται, εμπλουτίζεται με άλλα λαχανικά όπως κρεμμύδια, κολοκυθάκια ή πατάτες και συνήθως καρικέιται. Καρίκεται. Τι είναι το καρίκεται? Ναι, δεν ξέρω. Επίσης μας λέει ότι παραδοσιακά απολαμβάνεται ως κυρίο πιάτο, σερβίρονται συχνά με τριμμένη φέτα και συνοδεύονται από ψωμί. Οκ, και τα φασολάκια ας πούμε είναι ένα όντως πολύ ελληνικό πιάτο που σε κάθε ταβέρνα ίσως υπάρχει, δεν ξέρω. Εγώ θα βάλω ένα 6 στα 10, δεν μου αρέσουν και τόσο. Έως καθόλου. Αν πως να βάλω ένα 5-3, όχι εντάξει είναι πολύ, ένα 6 στα 10 νομίζω είναι κομπλέ. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια εσάς ποιο είναι το αγαπημένο σας φαγητό. Πάμε να συνεχίσουμε στο επόμενο. Μου λέει ότι το επόμενο ελληνικό πιάτο μου δείχνει εδώ πέρα ότι είναι η φάβα. Αλήθεια σας λέω, πρώτη φορά ακούω αυτή τη λέξη σε φαγητό. Μας λέει, αν και χρησιμοποιείται μόνο λίγα υλικά, η ελληνική φάβα είναι ένα απίστευτο γέστατο πιάτο και γευστικό. Αποτελείται από κίτρινα μπιζέλια που μαγειρεύονται μαζί με κρεμμύδια και διάφορα μπαχαρικά μέχρι να διαλυθούν εντελώς και να μετατροπούν σε ένα βελούδινο πουρέ. Πιστεύετε ότι το όνομα του πιάτου προέρχεται από την λατινική λέξη φάβους. Βρίσκεται σε πολλές ταβέρνες σε όλη τη χώρα και συνήθως απολαμβάνεται ως πιάτο μεζέ. Σερβίρεται με κρεμμύδια σε κύβους και λίγο ελαιόλαδο. Οκ, αυτό το φαγητό δεν θα το βαθμολογήσω γιατί δεν το έχω φάει. Ή και μπορεί να το έχω φάει και απλά να μην θυμάμαι αυτή τη στιγμή ότι το έχω φάει. Δεν θα το βαθμολογήσω αυτό το φαγητό. Θεωρώ ότι παίζει να είναι πολύ νόστιμο όμως. Δεν ξέρω. Αν έχετε φάει εσείς φάβα, γράψτε μου κάτω στα comments. Το επόμενο που μας δείχνει εδώ πέρα είναι τα κεφτεδάκια. Τα μπιφτέκια βασικά, συγκεκριμένα. Μας λέει ότι τα μπιφτέκια είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό πιάτο. Φτιάχνονται από ένα συνδυασμό χοιρινού μοσχαρίσιου ή ανήσιου κιμά και το κρέας αναμείγεται με κρεμμύδια, φρυγανιά, αυγά και αρωματικά βότανα όπως δυόσμους και ρίγανη. Που σχηματιστούν, τα μπιφτέκια συνήθως τηγανίζονται σε καυτό ελαιόλαδο μέχρι να ψηθούν πλήρως, αλλά μπορούν επίσης να ψηθούν στη σχάρα. Συνοδεύεται συνήθως από τετές πατάτες, κοκκινιστά κρεμμύδια ή μαγειρεμένα λαχανικά. Το πιάτο είναι ιδιαίτερα δημοφιλές κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και ψήνεται εξαιρετικά στο barbecue. Ναι, ισχύει αυτό, ειδικά καλοκαιράκι, τα κεφτεδάκια, τα μπιφτέκια βασικά. Είναι διαφορετικό το ένα το άλλο. Τα μπιφτέκια λοιπόν που μας λέει εδώ το καλοκαίρι είναι ό,τι καλύτερο. Θα βάλω ένα 9 στα 10. Μ' αρέσουν πάρα πολύ και με τηγανιτές πατάτες και με τα κρεμμυδάκια, με διάφορα πράγματα που έχω δοκιμάσει. Είναι όντως ωραία μπιφτέκια. Θεωρώ ότι θα πρέπει να ήταν στα πιο top τα μπιφτέκια και όχι τόσο κάτω. Πάμε να δούμε το επόμενο. Το επόμενο πιάτο εδώ πέρα μας λέει ότι είναι το κοκκινιστό. Ο όρος κοκκινιστό περιλαμβάνει διάφορα ελληνικά πιάτα που αποτελούν από διάφορα είδη κρέατος που ψήνονται και σιγομαγειρεύονται σε μια γευστική σάλτσα ντομάτας, συνήθως μαζί με διάφορα βότανα, μπαχαρικά και κόκκινο κρασί. Παραδοσιακά παρουσιάζονται με μοσχάρι, κοτόπουλο ή αρνί. Συνήθως σερβίρονται συνοδευτικά από ζυμαρικά ή πατάτες. Μπορούν να καταναλωθούν ως κυρίο πιάτο ή ως μικρότερο πιάτο μεζέ. Ισχύει αυτό θεωρώ. Το κοκκινιστό υπάρχει παντού, σε κάθε ταβέρνα, στα σπίτια μας μπορούμε να το φτιάξουμε κτλ. Βάζω ένα 9 στα 10, μου αρέσει πάρα πολύ το κοκκινιστό κοτόπουλο ειδικά, γιατί εντάξει δεν είναι πολύ τρελά για τα λακρέτα, αλλά το κοκκινιστό κοτόπουλο παιδιά είναι top. Μου έχει ανοίξει την όρεξη αυτή τη στιγμή, πάω λογικά μετά το βίντεο. Και εσείς να έχετε πάρει ένα πιάτο φαγητό ή κάτι να πίνετε ώστε να τρώτε ή να πίνετε βλέποντας το βίντεο.
Επίσης θέλω να πω ότι αν έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο και αν σας έχει αρέσει, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι, κάντε ένα comment, ό,τι θέλετε και πάμε να προχωρήσουμε στο επόμενο. Το επόμενο εδώ πέρα μου λέει ότι είναι τα παϊδάκια. Τα αρνίσια παϊδάκια στη Σχάρα είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό πιάτο που είναι δημοφιλές σε όλη τη χώρα και συνήθως απολαμβάνεται ως κύριο πιάτο. Τα αρνίσια παϊδάκια συνήθως μαρινάρονται σε διάφορους συνδυασμούς ελαιόλαδου, χαμού, χυμού λεμονιού και διάφορων φρέσκων βουτάνων. Πριν ψηθούν στη Σχάρα σε παραδοσιακές ψισταριές με κάρβουνα. Συνήθως συνοδεύονται με πατάτες, σάλτσες ή την κρυμώδη και δροστική σάλτσα τζατζίκι. Ισχύει και τα παϊδάκια είναι ένα από τα ελληνικά top φαγητά. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε φάει παϊδάκια. Εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει και τόσο, δεν ξετρελαίνομαι. Θα βάλω ένα 6 στα 10 γιατί είναι και αρνί και δεν μ' αρέσει και τόσο αρνί. Τώρα εσείς μπορεί να σας αρέσει, δεν ξέρω. Ο καθένας έχει το δικό του γούστο, τη δικιά του γεύση σε κάθε φαγητό. Οπότε ναι, εδώ μου λέει ότι το επόμενο είναι το γαλακτομπούρικο, είναι και αυτό ένα γλυκό. Επίσης μου λέει ότι αυτό το παραδοσιακό ελληνικό επιδόπιο αποτελείται από πολυάριθμα φύλλα που πασπαλίζονται με λιωμένο βούτυρο και συνδέονται με μια ελαφριά κρέμα σμιγδάλι. Αφού ψηθεί και παγώσει καλά το γλυκό παραδοσιακά περιλούζεται με κρικεμένο πορτοκάλι, ζαχαρούχο σιρόπι, επιτρέποντας στα στρώματα να απορροφήσουν τις γεύσεις και να μετατρέψουν το γαλακτομπούρικο σε μια μαλακή βελούδινη λιχουδιά. Αυτό το κλασικό ελληνικό γλυκό βρίσκεται συνήθως σε ζαχαροπλαστεία και παραδοσιακές ταβέρνες σε όλη τη χώρα. Όντως από τα top γλυκά θα του βάλω ένα 8 στα 10. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το επόμενο εδώ πέρα μου λέει ότι είναι οι κουραμπιέδες. Αυτά τα τραγανάκια βουτυρημένα μπισκότα είναι ένα κλασικό ελληνικό επιδόπιο. Έχουν σχήμα μισοφέγγαρου ή στρογγυλού σχήμα και επικαλύπτονται γενναιόδαρα με ζάχαρη άχνη. Οι κουραμπιέδες συνήθως παραδοσιακά με εορταστικές περιστάσεις. Οι κουραμπιέδες δεν είναι μόνο γλυκό Χριστουγέννων, μπορείς να το φας όλο τον χρόνο το κουραμπιέ. Και εγώ προτιμώ κουραμπιέ από μελομακάρονο, είναι πολύ πιο ωραίος. Θα βάλω ένα 9 στα 10, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε ποιο είναι το επόμενο. Το επόμενο εδώ πέρα που μου λέει είναι η ψαρόσουπα. Για κάποιο λόγο. Η ελληνική ψαρόσουπα είναι ένα απλό πιάτο που αποτελείται από ψάρια, συνήθως από το μπαρμπούνι ή σαρδέλα, ο μπακαλιάρος ή το κοκκινόψαρο, που έχουν μαγειρευτεί με λαχανικά τις περισσότερες φορές σε συνδυασμό με καρότο, σέλινο και κρεμμύδια ή πράσινο σκόρδο και πατάτες. Πράσινο σκόρδο. Μόλις μαγειρευτεί το ψάρι φαίνεται στην άκρη ενώ ο ζωμός βράζει με το ρύζι. Πολύ συχνά ένα αυγό χτυπημένο με χυμό λεμονιού ανακατεύεται στο ζωμό κάνοντας στην κακαβία ένα χαρταστικό αλλά επιλεκτικό αλαφρού πιάτο. Ελαφρύ εντάξει, δεν το λες και η ψαρόσουπα, δεν είναι και τόσο ελαφρύ πιάτο. Εμένα μου αρέσει όμως, θα βάλω ένα 7 στα 10. Δεν ξέρω όντως, γιατί κάθε μαγαζί το φτιάχνει και διαφορετικά, βάζει και κάτι διαφορετικό μέσα και γίνεται πιο νόστιμο, μπορεί και πιο μη γευστικό. Οπότε εγώ θα βάλω ένα 7 στα 10 και είμαστε μια χαρά. Τα φαγητά εδώ μας δείχνει ότι είναι το κεφαλοτήρι, σαγανάκι, τα μελομακάρονα, που τα μελομακάρονα μας λέει ότι αν και πιστεύετε ότι προέρχονται από την αρχαία Φινική, τα μελομακάρονα αποτελούνται σήμερα ένα τυπικό ελληνικό χριστουγεννιάτικο κέρασμα. Αυτά τα νόστιμα μπισκότα από σμιγδάλι είναι παραδοσιακά αρωματισμένα με μέλι, ξύσμα, πορτοκαλιού, κανέλα, ελαιόλαδο και μερικές φορές κονιάκ. Αμέσως μετά το ψήσιμο, τα μελομακάρονα περιχύνονται με σιρόπι μελιού και στη συνέχεια πασπαλίζονται με αλεσμένα καρύδια. Αν και ορισμένοι υποστηρίζουν ότι ένα άλλο ελληνικό γλυκό που ακούει στο όνομα φινίκια αναφέρεται σε ένα ελαφρώς διαφορετικό επίπεδο. Φυσικά τηγανίζεται και σερβίρεται χωρίς καρύδια. Σήμερα και οι δύο ονομασίες χρησιμοποιούνται εναλλακτικά. Οκ. Στα μελομακάρονα θα βάλω ένα 8 στα 10. Μ' αρέσουνε, δεν λέω ότι δεν μ' αρέσουνε. Αλλά όπως είπα και πριν, προτιμώ τον κουραμπιέ.
Θεωρώ βασικά ότι τα μελομακάρονα δεν έπρεπε να είχαν εποχή, γιατί είναι πολύ ωραίο γλυκό και εγώ θα το προτιμούσα να ήταν όλο το χρόνο, ας πούμε. Στο επόμενο. Βεβαίως, γιατί το επόμενο είναι το τσουρέκι. Άμα δεν ήταν, παιδιά, από το top το ελληνικό τσουρέκι. Κουνιέται η κάμερα. Ότι το τσουρέκι είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό πασχαλινό ψωμί που χαρακτηρίζεται από το πλεκτό του σχήμα, το οποίο μπορεί να είναι είτε κυκλικό είτε μακρόστινο σαν φρετζόλα. Λιφερό και μαλακό, αλλά και μαστιχωτό. Συχνά σερβίρεται με ένα κόκκινο βαμμένο αυγό στην κορυφή του, αν και μερικές φορές μπορεί να ψηθεί μαζί με αυγά κοκκινού χρώματος που αντιπροσωπεύουν το αίμα του Χριστού και την Ανάσταση. Το τσουρέκι παρασκευάζεται στην Ελλάδα από την αρχαιότητα και παραδοσιακά σερβίρεται κατά την άνοιξη της Σαρακοστής. Θεωρώ πολύ λάθος το τσουρέκι να φτιάχνετε μόνο το μπάχα, γιατί έχουμε δει και τσουρέκια που παίρνουμε τώρα το χειμώνα, καλοκαίρι, διάφορες εποχές. Και είναι υπέροχο, παιδιά, το τσουρέκι. Θα βάλω ένα... Αν μιλάμε για το κλασικό, θα βάλω ένα 8 στα 10. Το επόμενο πιάτο εδώ πέρα μας λέει ότι είναι τα τάκος. Για να τα λατρεύω. Μας λέει ότι ο τάκος είναι ένα παραδοσιακό κρητικό πιάτο που αποτελείται από ένα ξηρό παξιμάδι, το οποίο ολοκληρώνεται με θρυμματισμένα τυρί, μυζήθρα, κομμένες όριμες ντομάτες, ολοκλήρες ελιές, σκιαρίγανη και μερικές γενναιόδωρες πινελιές. Συνιστά τη χρήση ποικιλιών ελιάς ως η κορεονίκη και άλλα. Παραδοσιακά χρησιμοποιείται το τυρί, μυζήθρα και όχι η φέτα, η οποία συνήθως προορίζεται για τουριστικά εστιατόρια. Ο παξιμάδι συχνά τρίβεται απαλά με ένα μικρό κομμάτι σκόρδο και πασπαλίζεται ελαφρά με θαλασσινό αλάτι. Παιδιά, το τάκος είναι πολύ ωραίο φαγητό. Όπως μας είπε, είναι από την Κρήτη, είναι κρητικό φαγητό. Σε εστιατόρια επίσης μπορείς να το βρεις, είναι πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Θα το βάλω ένα 9 στα 10 γιατί μου αρέσει. Το επόμενο εδώ πέρα μου λέει ότι είναι τα χόρτα. Μας λέει εδώ πέρα ότι τα χόρτα είναι μια παραδοσιακή ελληνική σαλάτα που αποτελείται από χόρτα στον ατμό ή βραστά, τα οποία περιχύνονται με χυμό λεμονιού και ελαιόλαδο. Τα χόρτα συνήθως περιλαμβάνονται κραλίδες, τσουκνίδες, άγριο σπανάκι, χόρτα μουστάρδας και ραδίκια. Ναι, αυτά τα ξέρω, κάποια χόρτα τα ξέρω. Η γεύση της σαλάτας μπορεί να είναι περισσότερο ή λιγότερο πικρή ανάλογα με το φυτό. Η σαλάτα αυτή καταναλώνεται σε όλη την Ελλάδα και είναι ιδιαίτερη δημοφιλή στο καλοκαίρι επειδή είναι δροσιστική και εύκολη στην παρασκευή της. Αν και συνήθως τρώγεται μόνη της, μπορεί επίσης να σερβιστεί ως συνοδευτικό για ψάρι, πίτα με κρέας στη σχάρα. Εμένα δεν με ξετρέλνουν και τόσο τα χόρτα, τα συγκεκριμένα χόρτα. Θα βάλω ένα 5 στα 10 γιατί δεν μου αρέσουν και τόσο, εκτός κι αν σε σαλάτα καμιά φορά φάω, αλλά και πάλι δεν μου αρέσουν, οπότε θα βάλω ένα 5 στα 10. Επόμενο πιάτο, το περίμενα τόση ώρα είναι η αλήθεια, είναι το παστίτσιο. Εδώ πέρα μας λέει, αν και οι Έλληνες δεν έφεραν τα ζυμαρικά, καταναλώναν παρόμοια τρόφιμα από την αρχαιότητα. Σε πραγματικότητα, ορισμένοι όροι που συνήθως συνδεύουμε με το ιταλικό φαγητό, όπως τα λαζάνια και τα μακαρόνια, θεωρούνται από ορισμένους Έλληνες προελεύσεις. Ωστόσο, αυτό το πιάτο πήρε το όνομά του από το ιταλικό παστίτσιο, μια μεγάλη οικογένεια πίτας με ζυμαρικά και ραγκού. Το παστίτσιο είναι για τους Έλληνες ό,τι είναι τα λαζάνια για τους Ιταλούς και ό,τι είναι τα mac and cheese για τους Αμερικάνους. Έντονα αρωματικά, πλούσια και κλώδη στρώματα σωληνώδης ζυμαρικών σε μια πλούσια σάλτσα που αποτελείται από ντομάτες και κιμά αρνιού, που ολοκληρώνεται σε σάλτσα μπεσαμέλ και ιδανικά πασπαλίζεται με τριμμένο κεφαλοτήρι ή κασέρι. Το παστίτσιο, παιδιά, θεωρούσα πρέπει να ήταν στα top 3 φαγητά για την Ελλάδα. Θα βάλω ένα 8 στα 10 θα βάλω γιατί είναι ωραίο. Σε κάποιους ανθρώπους δεν αρέσει καθόλου το παστίτσιο, εντάξει, λογικό, μπορεί να μην τους αρέσει όντως. Εμένα δεν θα μ' άρεσε με κιμά αρνιού. Εμείς το παστίτσιο θα φτιάχνουμε με κιμά
χοιρινού. Αυτά ήταν τα top φαγητά που μάθαμε σήμερα. Ούτε εγώ ήξερα ποια ήταν τόσο top. Κάποια τα περίμενα να ήταν στα πιο top. Οπότε ναι, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα like και χτυπήστε το καμπανάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή, είναι πολύ σημαντικό να κάνετε εγγραφή. Μπορείτε να με βρείτε και στο Insta, μπορείτε να με βρείτε και στο TikTok. Στο TikTok κάνω συχνά live, τα λέμε εκεί πιο συχνά, λέω κάποιες ερωτήσεις, με απαντάτε, λέτε εσείς κάποιες ερωτήσεις, σας απαντάω εγώ, οπότε μην το χάσετε. Το ήταν το βίντεο μας, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, bye!